Καλημέρα σας. Σήμερα θα σας μάθω να δημιουργείτε ένα email, ένα διαφορετικό email. Πιστεύω να έχετε ακούσει τη λέξη Hotmail. Hotmail είναι ένα είδος από τα email. Υπάρχουν τα Gmail, τα Hotnet κτλ. Για να φτιάξουμε λοιπόν ένα Hotmail, γράφουμε στο Google msnu και πατάμε αναζήτηση Google ή Enter. Πατάμε msnu, ψυχαγωγία ή διστακτικά, και μας βγαίνει αυτό εδώ. Πατάμε Hotmail και περιμένουμε. Μας βγάζει αυτά εδώ. Αυτά είναι τα email μου. Επειδή έχω δημιουργήσει και τα αποθηκεύω εδώ. Για να δημιουργήσουμε ένα email λοιπόν πατάμε εγγραφή. Αν δεν διαθέτουμε ένα λογαριασμό Hotmail, πατάμε εγγραφή και μπαίνουμε σε αυτό το site. Γράφουμε διεύθυνση Hotmail. Εδώ μπορούμε να γράψουμε τη διεύθυνση που θα μας βρίσκουν. Παραδείγματος χάρη Τάσος 223 παραδείγματος χάρη. Για να δούμε όμως, έλεγχος διαθεσιμότητας. Γίνεται το όνομα Τάσος 223 @hotmail.gr είναι διαθέσιμο. Οπότε στους φίλους μας θα δώσουμε Τάσος 223 @hotmail.gr το email. Αυτό θα πείτε. Αν δεν θέλουμε hotmail.gr θα πάμε hotmail.com ή windowslive.com. Δημιουργούμε έναν κωδικό πρόσβασης. Πρέπει να είναι πάνω από 7 έως 6 χαρακτήρες ή αριθμούς ή γράμματα ή και αριθμούς και γράμματα. Γράφω εγώ τώρα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Μου γράφει αδύναμος. Οπότε αυτό σημαίνει πως δεν γίνεται να μείνει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ας το ξαναγράψω. Δικιά σας είναι η επιλογή. Πάλι αδύναμος. Γράφω και λίγο μέτριος. Αν είναι μέτριος πάω ξανά να το πληκτρολογήσω. Καταλάβαμε αυτό? Ωραία. Πάμε να το ξαναπληκτρολογήσουμε. Εδώ λέει αναλλακτική διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Έχουμε ένα άλλο email, το γράφουμε. Αυτό μας το λέει γιατί αν κάποια φορά δεν θυμόμαστε τον κωδικό, ξεχάσαμε παραδείγματος χάρη τον κωδικό, πρέπει να πούμε στο άλλο μας το email, λογικά πρέπει να θυμόμαστε τον κωδικό και θα μάθουμε τον κωδικό μας. Παραδείγματος χάρη να γράψω εγώ τώρα, όχι, δεν θα βάλω τίποτα. Και να μην βάλετε τίποτα δεν χρειάζεται. Όνομα και επώνυμο, αυτά είναι τα απαραίτητα. Εγώ γράφω τώρα Μάριος παραδείγματος χάρη. Και επώνυμο, Πόλας παραδείγματος χάρη. Περιοχή Ελλάδα, αν δεν είμαστε Ελλάδα, Κίνα, Ισλανδία, Ιρλανδία κλπ. Ταχυδρομικός κώδικας 46%. Τι σιγουμενίτης είναι αυτό. Τι φύλλο είμαστε? Άντρες. Οπότε γεννηθήκαμε 1993 παραδείγματος χάρη. Και εδώ πέρα τώρα πρέπει να γράψουμε ό,τι λέει εδώ, να το γράψουμε στο κουτάκι. Το γράφω λοιπόν. Όποιος έχει πρόβλημα σε αυτό εδώ θα έρθει εδώ και θα δημιουργήσω εγώ ένα. Είναι λίγο δύσκολο εδώ πέρα γιατί αυτά εδώ τα σημάδια δεν τα βλέπουν όλοι. Και εδώ πέρα αν επιθυμούμε να λαμβάνουμε μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου με προσφορές και προσκλήσεις συμμετοχής σε έρευνες, Windows Live κτλ. Ας πατήσουμε αυγαλιτή. Βέβαια όσοι είναι σε τέτοιο με συνδρομή, οπότε το βγάζω, μην πληρώνω. Οπότε βλέπουμε αν είναι όλα σωστά, ωραία, αναλλακτική διεύθυνση δεν έχουμε, είπαμε. Πατάμε αποδοχή. Τάκ, λοιπόν, υποχρεωτικές πληροφορίες. Οπότε πρέπει να βάλουμε αναγκαστικά το email μας. Ένα email παραδείγματος χάρη. Αυτό εδώ. Πατάμε αποδοχή. Τάκ, και άλλο πρόβλημα. Κωδικός πρόσβασης δεν μπορεί να περιέχει περισσότερους από 16 χαρακτήρες. Οπότε το σβήνω το κωδικό και βάζω έναν άλλο. Τι να βάλω τώρα? Θα σκεφτώ εγώ τώρα ένα καλό.
Εσείς θα βάλετε ό,τι θέλετε. Βρήκα έναν. Και πατάμε αποδοχή. Σε λειτουργία, περιμένουμε λιγάκι να φορτίσει και μόλις βλέπουμε ότι γράφει εδώ συνέχεια, σημαίνει ότι δημιουργήσαμε ένα hotmail. Μπήκαμε σε αυτό εδώ το site. Αυτό είναι το email μας. Εδώ βγάζει διαφημίσεις. Αν θέλουμε να την κλείσουμε, πατάμε κλείσιμο διαφήμισης. Εδώ λέει ομάδα του hotmail, ξεκινώντας με το Windows Live Hotmail. Βλέπουμε ότι είναι πολύ μαύρο. Αυτό σημαίνει πως δεν το έχουμε αναγνωρίσει, δεν το έχουμε δει. Και αυτό φαίνεται γιατί λέει hotmail σε παρένθεση 1. Πατάμε κλικ να το δούμε λοιπόν. Μας καλωσορίζει ότι πρέπει να κάνουμε, να συνδεθούμε από κινητό παραδείγματος χάρη και τα λοιπά. Πατάμε hotmail και πηγαίνουμε στην αρχική μας σελίδα εδώ. Εδώ πέρα που λέει Μάριος Πόλας. Παραδείγματος χάρη, όποιος είναι απασχολημένος θα πατήσει απασχολημένος. Πες ότι πήγαμε στο σούπερ μάρκετ, δεν βρίσκομαι στον υπολογιστή. Ή ψέματα μπορούμε να βάλουμε. Εμφάνιση εκτός σύνδεσης. Όποιος δεν θέλει να μιλήσει, πατάει αυτό. Λογαριασμός, αλλάζουμε το όνομα, τον κωδικό, μόνο το email δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Εδώ προστατεύουμε τα προσωπικά μας δεδομένα. Και επιλογές ή ρυθμίσεις. Εδώ πέρα βλέπουμε τι μηνύματα πρόχειρα έχουμε δημιουργήσει. Δεν έχουμε δημιουργήσει κανένα. Αποσταλμένα δεν έχουμε. Διαγραμμένα κανένα. Για να δημιουργήσουμε ένα hotmail, ένα email δηλαδή, πατάμε δημιουργία. Προς, που να στείλω εγώ τώρα, να στείλω snaz32 παπάκι otenet.gr. Θέμα. Γεια, το γράφω στα αγγλικά. Δεν νοιάζει ό,τι και αν γλώσσα είναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Και γράφουμε και άλλα πολλά λόγια. Όσα θέλουμε. Ό,τι θέλουμε. Δεν υπάρχει όριο λέξεων. Emoticon είναι να βάλουμε φατσούλες. Έχει πάρα πολλές φατσούλες. Εγώ θέλω αυτήν εδώ. Θα κάνω τον έξυπνο παραδείγματος χάρη. Τι βάλαμε από το Bing. Φωτογραφίες, μπορούμε να βάλουμε φωτογραφίες. Έγγραφα του Office, μπορούμε να προσθέσουμε έγγραφα του Office και συνημένα να το κάνουμε πολύ μεγάλο το email. Εδώ πέρα το μαυρίζουμε και επιλέγουμε το μέγεθος. Θέλουμε 20, όπως θέλουμε. Θέλουμε έντονα, θέλουμε πλάγια, θέλουμε υπογραμμισμένα, εγώ το αφήνω έτσι. Θέλουμε στη μέση, θέλουμε εκεί, στη μέση θέλω. Θέλουμε να έχει χρώμα κειμένου, ας βάλω αυτό. Θέλουμε και χρώμα υπογράμμισης, ορίστε. Τέλειο. Καλησπέρα, τι κάνεις? Μπορούμε να γράψουμε και άλλα 1002 λόγια. Αφού το κάνουμε λοιπόν, πατάμε αποστολή. Περιμένουμε λιγάκι και λέει, για να καταπολεμήσουμε τους αποστολής ανεπιθύμητης, εννοείται σας ζητάμε να πληκτρολογήσετε χαρακτήρες πριν στείλετε το μήνυμα. Τώρα, ας πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και μετά επαναρχόμαστε. Ευχαριστώ. Ξαναήρθαμε λοιπόν και πήγαμε να στείλουμε το email και μας βγήκε αυτό. Πατάμε εδώ πέρα να πληκτρολογήσουμε χαρακτήρες πριν το στείλουμε το μήνυμα, μεγιστοποίηση και περιμένουμε εδώ. Μας βγάζει κάτι τέτοια, εικόνα επαλήθευσης, όπως και πριν που το δημιουργήσαμε το email και το γράφουμε. Lord Osis. Όποιος δεν μπορεί θα έρθει εδώ, είπαμε έτσι. Νομίζω αυτό πρέπει να γράφει. Λάθος. Όχι, εντάξει. Ευχαριστούμε που λύσατε το puzzle. Οπότε τώρα μπορούμε να το στείλουμε. Για να δούμε. Το στείλαμε κυρίες και κύριοι. Το μήνυμα εστάλει. Και μας λέει εδώ πέρα ότι το snaz32 papakiotenet.gr δεν είναι στις επαφές μας. Θέλουμε να το βάλουμε, γράφουμε όνομα και επώνυμο και προσήκει στις επαφές. Εγώ δεν θέλω. Πάμε πάλι στα hotmail λοιπόν και μας γράφει δίπλα messenger. Αυτό το messenger είναι να μου γράφει κάποιος και να του γράφω.
Για να πάω στο Messenger λοιπόν, έχω στον υπολογιστή ένα αρχείο που λέγεται Windows Live Messenger. Είναι συνήθως τη συντόμευση. Windows Live Messenger. Αυτό είναι το δικό μου Hotmail. Τώρα θα μπω στο αυτό που δημιουργήσαμε. Μισό λεπτό να το γράψω. Το έγραψα λοιπόν και πατάω είσοδος ή Enter. Περιμένω να γίνει η είσοδος. Και μας λέει καλώς ορίσατε στο Messenger. Ήρθαμε δηλαδή στο Windows Live Messenger. Αφού ήρθαμε λοιπόν εδώ, το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να κάνουμε επαφές, να δημιουργήσουμε επαφές. Εδώ μας καλωσορίζει και μας λέει τι πρέπει να κάνουμε για να κάνουμε προσθήκη φίλων. Πατάμε λοιπόν εδώ στο εικονίδιο προσθήκη επαφής ή ομάδας, προσθήκη επαφής και γράφουμε το email. Παραδείγματος χάρη, θέλω να κάνω εγώ εμένα το snas35@hotmail.gr, το γράφω. Το έγραψα λοιπόν, πατάω επόμενο και γράφω εδώ το κείμενο. Καλημέρα, θέλω να σας κάνω φίλο. Είτε ελληνικά είτε αγγλικά το ίδιο είναι. Ό,τι θέλουμε γράφουμε, δεν είναι απαραίτητο να γράψουμε αυτό. Και πατάμε αποστολή πρόσκλησης. Και περιμένουμε να γίνει προσθήκη του χρήστη. Πατάμε αυτό εδώ που λέει να προσθεθεί αυτό το άτομο σελίδα του προφίλ μου στο ίντερνετ και αφού προσθέθηκε είμαστε έτοιμοι. Το κλείνουμε αυτό, δεν μας ενδιαφέρει που μας το ανοίγει. Και βλέπουμε εδώ ότι τον κάναμε φίλο, αλλά βλέπω εδώ ένα ασπράκι. Αυτό σημαίνει πως είναι εκτός σύνδεσης. Αν είναι πράσινο σημαίνει πως είναι συνδεμένος. Αν είναι ροζ σημαίνει ότι είναι απασχολημένος. Αν είναι λίγο πιο κόκκινο, αυτό εδώ, πορτοκαλί, είναι ότι δεν βρίσκεται στον υπολογιστή. Και το άσπρο εμφάνιση εκτός σύνδεσης. Και μπορούμε να κάνουμε όσους φίλους θέλουμε. Με τον ίδιο τρόπο. Το email, επόμενο, γράφουμε και αποστολή πρόσκλησης. Αυτό είναι το Windows Live Messenger. Θέλουμε να κλείσουμε τον υπολογιστή μας, αρχείο έξοδος. Φύγαμε. Πατάμε χ και επιστρέφουμε στο Hotmail μας. Αυτά είναι λοιπόν. Αν έχουμε διαγράψει, πρέπει θέλω να το διαγράψω, δεξί κλικ, διαγραφή. Το διάγραψα. Πάω στα διαγραμμένα. Να το διαγραμμένα. Θέλω να το διαγράψω εντελώς, διαγραφή. Έφυγε, δεν έχω κανένα Hotmail. Ούτε Messenger. Messenger είναι, παραδείγματος χάρη, δεν κάναμε πριν φίλο τον snas35. Ναι, αν ήταν μέσα και έλεγε διαθέσιμος, θα έγραφε το Messenger 1 και θα έγραφε Σπύρος, ότι είναι συνδεμένος, γιατί Σπύρος λέγεται. Αυτά είναι λοιπόν, και μόλις θέλουμε να φύγουμε και από το Hotmail, πατάμε έξοδος και φύγαμε. Αυτά ήθελα να σας μάθω σήμερα. Αυτά είναι τα πιο σπουδαία. Και εδώ στο msunu.gr μπορούμε να μπούμε και από εδώ στο Messenger. Αν δεν έχουμε Messenger στον υπολογιστή μας, μέσα περασμένο, το κατεβάζουμε από το ίντερνετ ή πατάμε εδώ πέρα στο Messenger Click και μπαίνουμε μέσα στο Messenger μας. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας. Θα τα ξαναπούμε.